Το μπουγάρι. Εγώ αυτό τώρα το αμάξι να πούμε για να σκάσουν, να πούμε στο σχολείο. Θα είχα βάλει όλα τα κουτανάκια μέσα στο αμάξι. Και αυτός δεν πάει ούτε άμα. Δεν θέλεις γκάζια. Όχι. Θα σκοτωθείς. Όχι. Έτσι, Μόνο άσχο. ακούς. Ναι. Τούπου πως θα δουλεύει μόνο, Αδέρφη, βάλ' το αυτό με τα 500 λόγα. Θα το δεις στο YouTube. Ποιο, το golf. Ακούς να πούμε πώς δουλεύει η μηχανή, απ' σε έμφρανα. Έτσι είναι ο κανονικό μουσουλμάν. Μπορεί να μπορεί να περνάει το λόγο κανονικά, αυτό το μπορεί να έχει λίγο πάνω. Ναι, ναι. Πού πάνε αυτό μόνο. Στα τζάμια. Ναι. Πού μπροστά. Πού μπαίνει και Το πάει μπροστά, αλλά δεν θα μπαίνει τώρα. Εκεί δεν θυμάσαι που τα είχα βάλει. Την από μέσα μεριά παίρνουν. Α, ναι, έτσι μπαίνουν.